σιγά σιγά. Νομίζω είμαστε έτοιμες να ξεκινήσουμε. Ε? Πιστεύω, ναι, σιγά Δάφνη, σιγά ναι, μπορούμε να ξεκινήσουμε και κατά τη διάρκεια όποια μπει. από τη Δάφνη έχουμε το OK. Ναι, τέλεια. Τέλεια. Καλώς ήρθατε, κορίτσια, λοιπόν, στην τέταρτη αυτή μέρα ε, του δωρεάν challenge που διοργανώσαμε για σας. Εγώ είμαι η Κατερίνα, είμαι η διατροφολόγος σας και σήμερα σας έχω βάλει να κουβαλήσετε μαζί σας 2 σοκολατάκια. Τα έχετε φέρει? Ναι, τέλεια. Τέλεια. Οπότε, έχετε φυσικά την άδειά μου να φάτε το πρώτο σοκολατάκι τώρα, μιας και θα ξεκινήσω λίγο να σας εξηγήσω, να σας πω ποια είμαι και πώς ξεκίνησε η δικιά μου γνωριμία με τη διατροφή. Οπότε μπορείτε να φάτε το πρώτο σας σοκολατάκι τώρα. Γενικά μην... όσοι θέλουν να βάλουν και κάμερα, αυτό ήθελα να πω, γιατί βλέπω κάποιοι δεν έχουν. Και φυσικά, αν κάτι θέλετε, μπορείτε να το λέτε ή να σηκώσετε χεράκι για να μιλήσουμε. Λοιπόν, εγώ είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος. Έχω αποφοιτήσει από το Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο εδώ στην Αθήνα. Η διπλωματική μου, η πτυχιακή μου εργασία που έκανα εκεί πέρα είναι η πρώτη εργασία στην Ελλάδα που διερευνά τη σχέση μεταξύ δυσμηνόριας και διατροφής. Η δυσμηνόρια είναι η πόνη της περίοδου. Οπότε έτσι ξεκίνησε και η πρώτη μου επαφή με το κομμάτι της γυναίκας. Να ξεκινήσω να εξερευνώ κάποια πράγματα για τη διατροφή και τη γυναίκα πιο συγκεκριμένα. Στη συνέχεια έκανα την πρακτική μου στο εξωτερικό για 1 εξάμηνο στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Πάντοβα. Και εκεί ήταν η πρώτη έτσι, αρχική επαφή μου με την ενσυνείδητη διατροφή και το mindful eating, διότι ασχολήθηκα με άτομα που έχουν την νόσο της παχυσαρκίας και ενδεχομένως θα πήγαιναν και σε βαριατρικό χειρουργείο, καθώς και με μια ομάδα σε άτομα με διατροφική διαταραχή. Στη συνέχεια, εκπαιδεύτηκα και τώρα τελείωσα το μεταπτυχιακό μου πάνω στο σαχαρόδι διαβήτη και παχυσαρκία, που επίσης περιέχει μέσα του ένα μεγάλο κομμάτι εκπαίδευση και το κομμάτι της ενσυνείδητης διατροφής. Και έχω και εξειδίκευση στις διατροφικές διαταραχές. Σε αυτό το σημείο, και να σας πω το τελευταίο, ότι διατηρώ γραφείο στο Χαλαργό Αττικής. Ωστόσο, δεν είμαι από εδώ, δεν είμαι από την Αττική, από την Αθήνα. Είμαι από την Κεφαλονιά και θα ήθελα να ρωτήσω τώρα, όποια θέλει να πάρει το λόγο, όποια έχει φάει το σοκολατάκι αυτή τη στιγμή, γιατί δεν είναι μπουκωμένη και είναι άνετη, να πάρει το λόγο και να μας πει από πού έχει συνδεθεί, πού βρίσκεται. Όποια θέλει, ανοίγει το μικρόφωνο και μας λέει. Αλέξη, πες. Καλησπέρα και από μένα και απόψε. Εγώ κατοικώ στην Αθήνα. Κατάγομαι και εγώ από Κεφαλονιά, Κατερίνα, όπως και εσύ, όπως γνωρίζεις. Αυτό είναι το καλύτερο. Ναι, και έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στην Αθήνα, οπότε παρακολουθώ και συνδέομαι από την Αθήνα. Τέλεια. Έχουμε καμία άλλη έτσι πιο εξωτική, από κάπου πιο μακριά από αυτή την πόλη? Στο chat εδώ του Zoom έχουμε ένα σχόλιο, μια κοπέλα έγραψε ότι μας βλέπει όπως πάρτι. Αλλά δεν μπορώ να δω πια. Δεν φοράω τα γυαλιά μου. Η Άντζη θέλει να μιλήσει, μας χαιρετάει, απλά δεν πολύ φαίνεται. Άντζη μου. Γεια σας, κορίτσια. Λοιπόν, εγώ είμαι πιο μακριά. Κανονικά μένω στη Χαλκίδα, αλλά τώρα έχουμε ανέβει Βόρεια Εύβοια γιατί μαζεύουμε ελιές. Οπότε σας μιλάω από Πευκή Βόρειας Εύβοιας. Τέλειο, τέλειο. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν,
Κορίτσια, πώς ήταν αυτό το σοκολατάκι που φάγατε, πώς σας φάνηκε? Ήταν ωραίο. Γλυκό σαν όλα τα κορίτσια της ομάδας. Το περιέγραψες πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε τώρα να πάμε άλλο ένα σοκολατάκι, μια και ήρθε η ώρα. Μην το ανοίξετε ακόμα. Σύμφωνα με κάποιες οδηγίες που θα σας λέω εγώ εδώ. Είστε έτοιμες? Ναι, οκ. Λοιπόν, βρείτε μια άνετη θέση, όσο μπορείτε πιο άνετη. Εκεί που κάθεστε, στο καθισμά σας, στον καναπέ σας, στην καρέκλα σας. Ακούγομαι καλά γενικά? Ναι, τέλεια. Βρείτε μια άνετη θέση και τοποθετήστε το σοκολατάκι μπροστά σας. Ίσως πάνω στο τραπέζι που βρίσκεται μπροστά σας ή στον υπολογιστή σας. Πάντως να βρίσκεται στο οπτικό σας πεδίο. Και τώρα σας καλώ να αφιερώσετε λίγο χρόνο για να παρατηρήσετε αυτό που έχετε μπροστά σας. Δεν θα το φάμε αμέσως, όπως είπα. Θα κάνουμε πρώτα μια διεργασία για να βιώσουμε την εμπειρία με πλήρη προσοχή και επίγνωση. Ας ξεκινήσουμε παρατηρώντας το σοκολατάκι, χωρίς να κάνουμε κάποια κίνηση. Πώς μοιάζει το σοκολατάκι σας? Τι σχήμα έχει? Έχει Εγώ κάποιο επειδή... Θα φτάσουμε. Εντάξει. Θα φτάσουμε. Βάλτε το εκεί. Μην ανησυχεί δηλαδή. Συνεχίζουμε να συνεχίσουν και οι υπόλοιπες. Άμα χρειαστεί κάποια να το κρατάει, αυτό κατάλαβα τι πηγαίνεις να πεις. Δεν πειράζει. Οπότε θα ήθελα Νόμιζα λίγο ότι μας ρώταγες, αλλά εσύ το πας τώρα, ναι, κατάλαβα, οκ. Δεν πειράζει, μην ανησυχείς καθόλου. Λοιπόν, οπότε, είχαμε μείνει στο σημείο που παρατηρούσαμε λοιπόν το σοκολατάκι μας. Ποιο είναι το σχήμα, το χρώμα του, αν έχει κάποιο περιτύλιγμα, αν έχει κάποια συσκευασία, τι μάρκα έχει επιλέξει η καθεμία στο σοκολατάκι της ή αν είναι χωρίς κάποια συσκευασία. Παρατηρήστε το, σαν να το βλέπετε για πρώτη φορά. Και αφήστε τα μάτια σας να περιεργαστούν την επιφάνειά του. Τώρα, μπορείτε σιγά σιγά να κρατήσετε το σοκολατάκι ανάμεσα στα δάχτυλά σας. Η Γεωργία γελάει, γιατί τη βάζω να κάνει πολύ αργές. Πώς είναι η υφή του? Είναι λίγο ή είναι τραχή? Είναι ένα μαλακό σοκολατάκι? Είναι ανάγλυφο πάνω? Πώς μοιάζει η υφή της συσκευασίας του, αν έχει? Και παρατηρήστε πώς αισθάνεται το δέρμα σας, στα δάχτυλα, καθώς πιάνετε αυτό το μικρό αντικείμενο. Ποια θέλει, μπορεί να κλείσει τα μάτια του σε αυτό το σημείο.
Σιγά σιγά φέρτε το σοκολατάκι κοντά στη μύτη σας. Όσες έχουν σοκολατάκι με συσκευασία, μπορούν να ξεκινήσουν να το ξετυλίγουν και να ακούν τον ήχο από το περιτύλιγμα που φεύγει. Πάρτε μια βαθιά αναπνοή και προσπαθήστε να αντιληφθείτε το άρωμά του. Μυρίστε το με προσοχή. Τι αρώματα αναγνωρίζετε άραγε? Είναι κάποιο οικείο άρωμα ή μήπως είναι κάποιο καινούριο που δεν έχετε ξαναμυρίσει μέχρι σήμερα? Ίσως νιώσετε αρώματα σοκολάτας, βανίλιας, κακάο, φράουλας, κερασιού, ξηρών καρπών. Ανάλογα τι είναι το σοκολατάκι που επιλέξατε για σήμερα. Και τώρα, σιγά σιγά, αγγίξτε το σοκολατάκι στα χείλη σας και βάλτε το μέσα στο στόμα σας, χωρίς να δαγκώσετε αμέσως. Αφήστε το να ακουμπήσει στη γλώσσα σας, όποτε νιώθετε έτοιμοι, και προσπαθήστε να παρατηρήσετε την πρώτη αίσθηση. Πώς είναι το σχήμα του που πιο πριν το είχατε κοιτάξει και το είχατε αγγίξει με τα δάχτυλά σας. Πώς αισθάνεται η γλώσσα σας καθώς βρίσκεται αυτή η γλυκιά τροφή μέσα. Νιώστε τις γωνίες του ή τη σφαιρική του μορφή. Πώς ζεσταίνεται και αρχίζει να λιώνει, αφήνοντας σιγά σιγά τα αρώματα και τις γεύσεις του. Μπορείτε είτε να το δαγκώσετε πάρα πολύ αργά ή να το αφήσετε να λιώσει σταδιακά τη γλώσσα σας. Καθώς λιώνει, εστιάστε στις λεπτομέρειες της γεύσης. Τι γεύσεις εμφανίζονται? Υπάρχει γλυκύτητα? Μήπως είναι λίγο πικρό ή κάτι άλλο? Αφήστε τον εαυτό σας να βιώσει την εμπειρία χωρίς βιασύνη σε αυτή τη στιγμή που έχουμε επιλέξει για να γευτούμε το σοκολατάκι μας όπως μας αρέσει. Όταν είστε έτοιμες, μπορείτε να ξεκινήσετε να καταπίνετε το σοκολατάκι όπως έχει λιώσει στο στόμα σας. Παρατηρήστε τι αίσθηση αφήνει στον οργανισμό. Καθώς κατεβαίνει από τον ισοφάγο για να φτάσει στο στομάχι και τελικά η αίσθηση αφήνει στο σώμα σας. Σκεφτείτε πώς αισθάνεστε τώρα. Παρατηρήστε
Αν έχει αλλάξει κάτι στη διάθεσή σας ή στο σώμα. Και όταν είσαστε έτοιμοι, μπορείτε να ανοίξετε τα μάτια και όποια θέλει να πάρει το λόγο και να μας πει πώς της φάνηκε αυτό το δεύτερο σοκολατάκι. Αν θες να μας πεις εσύ που εξ αρχής ήθελες να σχολιάσεις κάτι. Σε μένα μίλησες, δεν σε άκουσα. Ναι, ναι. Λοιπόν, Να μας πεις εσύ που έχεις ξεκινήσει από πριν και ήθελες να μας μοιραστείς. Καταρχήν, εγώ, Κατερίνα, δεν είχα σοκολατάκι, γιατί εδώ που είμαι δεν ήταν εύκολο να βρω. Είχα ένα μπισκοτάκι γεμιστό σοκολατένιο, το οποίο το έκοψα στη μέση. Όταν το κοίταξα, λοιπόν, έτσι όπως το κοίταξα, που το είχα κομμένο στη μέση, μου φάνηκε σαν τη σελήνη. Το φεγγάρι δηλαδή, σαν μισοφέγγαρο. Όταν το άγγιξα, ένιωσα και την πιο τραχιά της επιφάνεια, δηλαδή σαν να έπιανα το χώμα της εκείνη την ώρα. Μια αίσθηση ωραία για μένα. Όταν το μύρισα, επειδή εγώ γενικά η όσφρησή μου είναι πάρα πολύ... Μπορώ να πω από όλες μου τις αισθήσεις, η όσφρηση είναι πάρα πολύ έτσι, πιο έντονη, πιο βιωματική. Μου ήρθε στο μυαλό η σοκολάτα, δηλαδή σαν όσφρηση η σοκολάτα, στο βάθος η βανίλια, αλλά σαν αίσθηση η μαμά μου. Γιατί η μαμά μου δούλευε σε μπισκότα, οπότε είναι μία μυρωδιά που επειδή γύρναγε στο σπίτι μου σκοβόλαγε πάντα. Μου σκοβόλαγε βανίλια, σοκολάτα, καραμέλα, όλα αυτά. Και της λέγαμε, μαμά, θέλουμε να σε φάμε τόσο ωραία που μυρίζεις. Οπότε τώρα συνειδητοποίησα εγώ ότι όταν γεύομαι λοιπόν κάτι, είναι κάτι ωραίο για μένα, κάτι γλυκό, μου δημιουργεί μια θαλπορή, την αίσθηση της μαμάς μου κτλ. Οπότε είναι και συγκινητικό όταν το αντιλαμβάνομαι αυτό πάρα πολύ. Και πολλές φορές μπορώ να καταλάβω γιατί κάποιες φορές μπορεί να φάω γλυκό, που γενικώς είμαι γλυκατζού. Λοιπόν, τα έχω συνδυάσει με τη μαμά μου λοιπόν εγώ αυτό το κομμάτι. Οπότε και σε μια δυσκολία, άμα θελήσω να φάω γλυκό, μπορεί να είναι ότι παίρνω κάτι από τη μαμά, δεν ξέρω. Το συνδυάζεις πάρα πολύ ωραία και μου δίνεις πάσα και για το επόμενο με αυτά που λες. Το βίωσα πάρα πολύ έντονα, γι' αυτό τώρα σου το περιγράφω έτσι. Και στο στόμα μου όταν το έβαλα, είχε την καμπύλη, αλλά είχε και τις δύο γωνίες του που ήταν πιο αιχμηρές, που η μαμά μου έτσι είναι γλυκιά, αλλά είναι και αιχμηρή. Οπότε το ένιωσα ακόμα πιο έντονο αυτό. Λοιπόν, όταν το κατάπια... Οπότε σου άρεσε η άσκηση. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Όταν το κατάπια, μου έδωσε μια πολύ μεγαλύτερη ευχαρίστηση και πληρότητα από πριν, που το είχαμε φάει και πριν μάλιστα είχα φάει ολόκληρο, τώρα το κόψα στη μέση. Και νιώσα πιο γεμάτη, νιώσα ότι γλυκάθηκα, ότι μέχρι μέσα μου μπήκε σαν ουσία, πώς να σου πω. Πάρα πολύ, πάρα πολύ μου άρεσε γιατί μου μίλησε μαμά. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ για το σχόλιο. Ήταν πολύ ωραίο όλα όσα είπες. Και η Αλίκη έχει σηκώσει το χέρι της, να μας πει και αυτή. Ναι, λοιπόν, εγώ, κορίτσια, θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Πρώτα απ' όλα την ανυπομονησία μου να το καταπιώ το σοκολατάκι. Με το που το πήρα και το μύρισα, πρώτα απ' όλα μου μύρισε η ζάχαρη. Πριν από τη σοκολάτα, πριν από τη βανίλια, πριν από οτιδήποτε άλλο. Που με κάνει και να αναρωτιέμαι λίγο και κατά πόσον είμαι εθισμένη στη ζάχαρη, έτσι, αφού μου μύρισε πρώτα-πρώτα αυτή. Γιατί η αλήθεια είναι ότι μου αρέσουν τα γλυκά στη ζωή μου.
Και μετά, βέβαια, όταν μας είπες να τα κουμπίσουμε στα χείλη μας και δεν είχες δώσει την οδηγία να το βάλουμε στο στόμα μας, εγώ δεν μπορούσα να κρατηθώ και ήθελα να το βάλω στο στόμα μου. Παρ' όλα αυτά, περίμενα να πεις βάλτε το. Όταν το είπες, το άφησα λίγο, έτσι να γευτώ και αυτά να αντισταθώ, αλλά αμέσως δάγκωσα. Κορίτσια, δεν μπορώ να... Όταν είπες, όταν είσαστε έτοιμος, δεν θέλετε δαγκώστε, εγώ ήδη το είχα καταπιεί. Ναι. Είσαι η ανυπόμονη εδώ της παρέας, λοιπόν. Είμαι η ανυπόμονη, ναι. Αυτά. Την συνειδητοποίηση για εμένα ότι ναι, δεν έχω υπομονή πολλές φορές σε κάτι για να το απολαύσω και ότι ναι, κάτι η σύνδεσή μου με τη ζάχαρη κάτι μπορεί να είναι λίγο πιο ισχυρή από όσο θα χρειάζεται ενδεχομένως σε αυτή τη φάση. Αυτά. Τέλεια, Νίκη, σε ευχαριστώ πολύ που το μοιράστηκες. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω σε αυτό το σημείο ότι αυτή ήταν η πρώτη σας επαφή με την ενσυνείδητη διατροφή, δηλαδή το mindful eating, που σημαίνει ότι τρώω κάτι με συνειδητό τρόπο. Όλο αυτό που κάναμε, το ότι κάτσαμε να εστιάσουμε σε αυτή την τροφή που είχαμε βάλει μπροστά μας, είναι ενσυνείδητη διατροφή. Και μας βοηθάει να έχουμε καλύτερο έλεγχο σε αυτά που καταναλώνουμε καθημερινά και να τα απολαμβάνουμε περισσότερο, όπως πολύ σωστά είπατε, ότι σας φάνηκε να γεύεστε πιο έντονα το σοκολατάκι τη δεύτερη φορά σε σχέση με την πρώτη. Υπάρχουν φορές που δεν καταναλώνουμε τα τρόφιμα με συνειδητό τρόπο, πιστεύετε? Και αν υπάρχουν, ποιες είναι αυτές για την καθεμία? Τι συμβαίνει εκείνη την ώρα και δεν καταλαβαίνετε τι είναι αυτό που τρώτε? Όποια θέλει, ας μας πει. Να πει Γεωργία. Ναι. Εγώ θα έλεγα ότι για μένα πολλές φορές αυτό συμβαίνει όταν δεν έχω χρόνο και απλά πεινάω και πρέπει απλά γρήγορα κάτι να φάω. Γενικά, εντάξει, εμένα η σχέση μου με το φαγητό είναι, το βλέπω σαν ενέργεια, που μου δίνει απλά ενέργεια να... Εκτελεστικό. Ναι, να επιβιώνω. Δεν είναι ότι έχω εθισμό με κάτι. Οπότε, εντάξει, και με το σοκολατάκι ήμουνα πολύ έτσι cool. Απλά αυτό που παρατήρησα, δεν είπα πριν για να συνεχίσουμε, είχα έντονη παραγωγή σάλιου. Ίσως ξεκίνησε να δουλεύει στον εγκέφαλο περισσότερο και αυτό, εντάξει, δεν το συζητώ καν ότι δεν άντεξα μέχρι να μας πεις να καταπιούμε. Είχα καταπιεί ήδη 25 φορές, χωρίς να δαγκώσω όμως. Αλλά, ναι, αυτό. Τέλεια. Οπότε, μια κατάσταση που δεν είμαστε συνειδητές όταν τρώμε μπορεί να είναι ότι βιαζόμαστε να κάνουμε μια δουλειά. Όταν βλέπουμε κάποιον να μας μιλάει, όπως ήταν στην πρώτη περίπτωση που σας έλεγα εγώ το βιογραφικό μου και παρακολουθούσατε έναν άνθρωπο να μιλάει και είχατε στραμμένη την προσοχή σας εκεί. Όταν βάζουμε μπροστά μας οθόνη, όταν κάτι μας αποσπάει γύρω-γύρω, μαμά θέλω αυτό, όχι να φτιάξω εκείνο, σηκώνομαι, κάθομαι, ξανασηκώνομαι να φτιάξω και κάτι άλλο και τρώω και λίγο, το παίρνω στο χέρι και περπατάω και φεύγω. Όλα αυτά είναι κομμάτια στα οποία δεν καταναλώνουμε συνειδητά. Και πολλές φορές μπορεί να καταναλώσουμε και τα τρόφιμα μέσα σε αυτή τη διαδικασία τη μη συνειδητή ως απάντηση σε κάποιο συναίσθημα που μπορεί να βιώνουμε. Αυτό είναι το συναισθηματικό φαγητό. Και σημαίνει ότι τρώμε κάτι επειδή έχουμε ένα αρνητικό κατά βάση συναίσθημα. Για παράδειγμα, είμαι αγχωμένη και εκείνη την ώρα θέλω κάπως να απασχολήσω τα χέρια μου και να πάω να φάω και το στόμα μου. Έχω άγχος, μπορεί να έχω νεύρα, τσακώθηκα με τον σύντροφό μου, τρέχω στο ψυγείο να πάρω κάτι να φάω. Όλες αυτές είναι εκφάνσεις του συναισθηματικού φαγητού, emotional eating, που η ενσυνείδητη διατροφή μπορεί να μας βοηθήσει να τις επιλύσουμε. Γενικά οι άνθρωποι είμαστε συναισθηματικά διατρεφόμενοι.
Δηλαδή, τα συναισθήματά μας είναι συνδεδεμένα με την τροφή μας. Η Άντζη μας είπε ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα. Πώς όταν θυμάται τη μαμά της και τα μπισκότα και ταυτόχρονα σύνδεσε αυτή την σαλπορή που ένιωθε. Αν πάμε λίγο πιο πίσω ακόμα, μπορούμε να θυμηθούμε την πρώτη τροφή που είχαμε στη ζωή μας, η οποία ήταν το μητρικό γάλα στην αγκαλιά τη ζεστή της μαμάς. Άρα, η τροφή μπορεί να είναι καταφύγιο. Και γι' αυτό πολλές φορές μπερδεύεται με το συναίσθημά μας. Η τροφή όμως είναι και ένας τρόπος να επιβιώνουμε και να υπάρχουμε, οπότε μέσα από την ενσυνείδητη διατροφή προσπαθούμε να βρούμε μια ισορροπία ανάμεσα σε όλες αυτές τις διαστάσεις της τροφής. Οπότε, θα ήθελα τώρα, σε αυτό το σημείο, όποια θέλει να μας πει τι συναίσθημα έχει αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Όποια θέλει, ανοίγει το μικρόφωνο και μας λέει. Εννοείς γενικά τη συναίσθημα? Αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή που είμαστε μαζί και μιλάμε. Εγώ νιώθω μια ικανοποίηση προσωπικά αυτή τη στιγμή. Έτσι. Είμαι Λοιπόν, νιώθεις ικανοποιημένη. Κάποια άλλη? Εδώ τα κορίτσια της εθέρης γυναίκας νιώθουν μεικτά συναισθήματα μάλλον. Είναι και λίγο αγχωμένες, λέει πώς θα πάει αυτό το project, έχουνε... Λοιπόν, ωραία. Ικανοποιημένη μας κάνει. Θα κάνω για λίγο share screen. Ναι, η Δάφνη θέλει. Άρχισα τη Δάφνη. Εγώ νιώθω το αντίθετο, γιατί σ' άκουγα στο αυτοκίνητο και δεν είχα και σοκολατάκι να φάω, οπότε καταλαβαίνετε τι πέρασα. Οπότε απογοητευμένη. Οπότε νιώθω ανικανοποίητη, παιδιά, να ξέρετε. Ανικανοποίητη. Εντάξει. Λοιπόν, άρα είχαμε δύο επίθετα. Μπορεί ο host να με αφήσει να κάνω screen sharing, κάπως. Δεν μπορεί ο host. Δεν ξέρω γιατί. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ούτως ή άλλως το υλικό που έχω θα σας το στείλω και σε mail μετά, μαζί με μια άσκηση που θα βάλουμε, οπότε μπορώ να σας τα πω. Αυτό που ήθελα να σας πω, με βάση τα συναισθήματα που μου περιγράψατε οι δύο κοπέλες τώρα, είναι ότι υπάρχει μια τεράστια λίστα συναισθημάτων, η οποία μπορεί να περιγράψει αυτό που αισθανόμαστε κάθε στιγμή. Η γλώσσα μας, δόξα τω Θεώ, είναι πάρα πολύ πλούσια, έχει πάρα πολλά επίθετα και μέσα από αυτή τη λίστα που θα σας τη στείλω, λέω κάποια, σαν παράδειγμα, ας πούμε, ευτυχισμένη, εκπληκτή, χαρούμενη, κεφάτη, ανακουφισμένη, ευγνώμων, ασφαλής, ντροπιασμένη, θυμωμένη, ενοχλημένη, αηδιασμένη, απογοητευμένη και πολλά άλλα. Μέσα από αυτή τη λίστα, λοιπόν, μπορεί κάθε μία να ξεκινήσει και να κάνει το πρώτο βήμα για την ενσυνείδητη διατροφή και πριν καταναλώσει κάτι, να αναρωτιέται πώς αισθάνεται, σε τι κατάσταση βρίσκεται και αν αυτό που αισθάνεται έχει να κάνει με την τροφή που πάει να καταναλώσει. Δηλαδή, αν συνειδητοποιήσεις ότι είσαι θυμωμένη και πας να φας για αυτό το λόγο, τότε χτυπάει καμπανάκι ότι πρέπει να ξεκινήσεις να εφαρμόζεις την ενσυνείδητη διατροφή. Και θα με ρωτήσετε ότι πώς θα καταλάβω
Άντε και καταλαβαίνω ποιο είναι το συναίσθημά μου. Ωραία, αυτό το βρήκαμε. Πώς θα καταλάβω αν πεινάω όντως εκείνη την ώρα για να φάω κάτι κατάλληλο? Αυτό μπορεί να γίνει με την κλίμακα που θα σας εξηγήσω τώρα και θα την βρείτε και στις σημειώσεις σας μετά, που είναι η κλίμακα πείνας και κορεσμού. Παίρνει τιμές από το 1 μέχρι το 10 και μπορεί να μας βοηθήσει εκείνη ακριβώς τη στιγμή να καταλάβουμε αν βιολογικά, ανεξάρτητα δηλαδή από το συναίσθημα, αν βιολογικά πεινάμε ή έχουμε χορτάσει. Οι τιμές στο 5, η κλίμακα σημαίνει ότι είμαι ικανοποιημένη. Ούτε είμαι πεινασμένη, ούτε νιώθω πλήρης. Το 1 δείχνει κάποια σημεία βιολογικής πείνας, του επίπεδου λιμοκτονώ, έχω αδυναμία, είμαι ζαλισμένη, έχω νευρικότητα, δηλαδή η πείνα μου έχει δημιουργήσει συγκεκριμένα βιολογικά ζητήματα. Και καθώς φτάνει στο 10, το 10 σημαίνει με τόσο φουσκωμένη που αισθάνομαι άρρωστη. Φανταστείτε πώς είμαστε κάποιοι εκεί πέρα που τρώνε πάρα πολύ σε κάτι τραπέζι και μετά κάθεσαι έτσι για 5 ώρες. Αυτό είναι το 10. Πάρα πολύ έχω φάει. Οπότε, τη στιγμή εκείνη, αφού πρώτα εντοπίσουμε το συναίσθημά μας από τη λέσχη συναισθημάτων, πάμε στην κλίμακα πείνας και κορεσμού, που μας δείχνει αν το σώμα μας όντως πεινάει, και γι' αυτό έχουμε φτάσει δίπλα στο ψυγείο, για να καταλάβουμε αν όντως πρέπει να φάμε εκείνη την ώρα. Οπότε, αν φτάσω στο σημείο να θέλω κάτι να φάω, αλλά στην κλίμακα πείνας και κορεσμού νιώθω ικανοποιημένη, ούτε πεινάω, ούτε με πλήρης, αυτό είναι το σημάδι μου για να μην φάω κάτι. Και να φάω σε δεύτερο χρόνο με συνειδητό τρόπο. Είναι κατανοητό αυτό σαν κλίμακα? Δυστυχώς, τώρα δεν μπορώ να σας τη δείξω, αλλά δεν πειράζει, γιατί θα τη βρείτε και μετά. Θέλει κάποια να μας πει αυτή τη στιγμή πώς είναι η πείνα της ή ο κορεσμός της με βάση την κλίμακα? Και εγώ θα τη βοηθήσω για να το καταλάβει καλύτερα, γιατί μέχρι να το βρείτε είναι λίγο δύσκολο. Εγώ, ας πούμε, είμαι χορτάτη, αλλά δεν νιώθω ότι έχω σκάσει. Τέλεια. Άρα μήπως είστε στο 5 στα 10. Μάλιστα. Οπότε τώρα, αφού είσαι στο 5 στα 10, ίσως δεν χρειάζεται να καταναλώσεις κάτι βιολογικά, αφού δεν νιώθεις το στομάχι σου να γουργουρίζει, αφού δεν νιώθεις κάποια ενόχληση, δεν χρειάζεται να φας κάτι και είσαι στο 5 στα 10. Κάποια άλλη? Να διακόψω λίγο, Κατερίνα. Κατάφερα Ναι. να σου κάνω σε... Α, τέλεια. Για να δούμε. Τέλεια. Νάτι και η κλίμακα. Είναι... αυτό δεν ξέρω πώς φεύγει. Okay. Τη βλέπετε? Ναι, τέλεια. Εγώ έχω μια ερώτηση. Ωραία, οπότε... Ναι, για ρώτα μας. Αν π.χ. δεν πεινάω, δεν νιώθω ότι πεινάω, είμαι όπως είπε η Άντζη, ότι είμαι μια χαρά, ούτε φουσκωμένη, ούτε λιμοκτονώ, αλλά παρόλα αυτά το στομάχι μου ξεκινάει και γουργουρίζει. Υπάρχει περίπτωση Τέλεια. να είναι αυτό... Sorry. Υπάρχει περίπτωση αυτό να είναι επειδή απλά είδα κάτι και υποσυνείδητα, ας πούμε, το θέλω, ή υπάρχει κάποια άλλη εξήγηση πάνω σε αυτό? Τέλειο. Λοιπόν, σε αυτό που λες, το είδα κάτι, δεν θα γουργουρίζει το στομάχι σου. Και επίσης, στο είδα κάτι, συνήθως αισθάνεσαι μία άμεση ανάγκη να πας να το φας αυτό το κάτι, το οποίο μάλιστα είναι και συγκεκριμένο. Δεν είναι γενικά και αόριστα ένα μήλο, το μεσημεριανό που είχα. Είναι αυτή η πάστα που βλέπω τώρα. Άρα εκεί καταλαβαίνεις την ανάγκη για συναισθηματικό φαγητό, το οποίο βέβαια θέλω να σας πω σε αυτό το σημείο ότι το συναισθηματικό φαγητό και τη βιολογική πείνα θα τα πούμε αναλυτικά την επόμενη φορά. Άρα εσύ τώρα, με αυτό που μας λες, θα ήσουν στο 5. Αν όντως γουργούριζε το στομάχι σου λίγο, μπορεί να ήσουν στο 4. Ξεκινάω να νιώθω μια μικρή πίνη. Και στην πορεία θα το χτίζουμε για να δούμε και τι θα τρώμε. Αυτά τα νιώθω μια μικρή πείνα κτλ. Να δούμε τι συνδυασμούς θα κάνουμε για να έχουμε μια δομημένη μέρα. Οπότε, θέλει και κάποια να μας πει που έχει φάει ήδη. Υπάρχει κάποιο που έχει φάει το απόγευμα την νότηση, κάποιο σνακ ή κάποιο γεύμα και να μας πει τώρα
να βρίσκεται στον κορεσμό, δηλαδή στο πόσο έχει χορτάσει. Σας πέτυχα και σε παράξενη ώρα. Ωραία. Αν είχα φάει τώρα εγώ ένα μήλο με λίγο φυσικό βούτυρο, θα αισθανόμουν λίγο πλήρης ευχάριστα. Για παράδειγμα. Ότι δηλαδή είμαι στο 6 στα 10. Νιώθω καλά. Αν είχα φάει 2 πιτόγυρα, θα αισθανόμουν στο πολυάβολο, το στομάχι μου πονάει. Το έχουμε. Και πιο πάνω είναι η λίστα των συναισθημάτων που σας είχα πει, την οποία θα την πάρετε για να ξεκινήσετε λίγο να τα σκέφτεστε και να έρχεστε σε μια πιο συνειδητή κατάσταση. Λοιπόν, και το τελευταίο που ήθελα εγώ να πω τώρα, μιας και φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος. Να μπω πάλι πίσω στο meeting. Κορίτσια, δεν μπορώ να δω πώς σας έβγαλα από το share screen. Κάπου θα λέει stop share. Ακόμα Πρέπει να sharing πατήσω χ κάνεις. απλά. Πρέπει να κάνεις stop Α, sharing. Εδώ είμαι Δάφνη. Κάντε αυτό. Κάπου πάνω είναι, Κατερίνα. Κάπου πάνω είναι. Α, αυτό εδώ, Λοιπόν, τέλεια. Thank you. Λοιπόν, οπότε στο σημείο αυτό, η άσκηση που θα έχετε για την επόμενη φορά είναι να κάνετε κάθε μία ένα συνειδητό γεύμα. Ό,τι θέλετε εσείς, μπορεί να είναι ένα σνακ, μπορεί να είναι το μεσημεριανό σας, το βραδινό σας, ό,τι σας αρέσει, όσο γίνεται χωρίς περισπασμούς. Και θα χρειαστεί πριν να ξεκινήσετε το γεύμα να συμπληρώσετε το συναίσθημα ή τα συναισθήματά σας εκείνη τη στιγμή, καθώς και την κλίμακα πείνας και κορεσμού, να φάτε το ωραίο συνειδητό σας γεύμα, να πάρετε το χρόνο σας. Tip. Πόσες φορές πρέπει να μαστάμε την μπουκιά μας για να την λιώσουμε καλά. Κάθε μπουκιά είναι στις περίπου 24 30 φορές. φορές. 32. Ναι. 32 ιδανικά, αλλά εγώ είπα να το στρογγυλοποιήσω. Αυτό είναι το tip, άμα θέλετε να το κάνετε πιο πετυχημένο το συνειδητό γεύμα. Και αφού το ολοκληρώσετε, συμπληρώνετε και πάλι το συναίσθημά σας και στην κλίμακα πείνας κορεσμού, πόσο έχετε χορτάσει από αυτό το γεύμα που κάνατε. Αυτή θα είναι η άσκηση για την επόμενη φορά, ώστε να την συζητήσουμε και να δούμε η καθεμία τι έχει καταφέρει από αυτό. Αν υπάρχουν ερωτήσεις. Ναι, μπορώ να ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι, ναι. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι. Εντάξει, δεν μιλάω για σένα, εσύ σίγουρα θα το έχει κάνει. Δεν θα το έχει στάσει. Που τρώνε έστω μία φορά την ημέρα, που τρώμε 3 φορές ένα πλήρες γεύμα, ας πούμε, και το πρωινό, έτσι. Και κάνουν όλο αυτό όπως κάναμε με το σοκολατάκι. Σωστή ερώτηση. Δεν είναι ότι θα κάνεις κάθε φορά αυτό που έκανες με το σοκολατάκι. Το συνειδητό γεύμα δεν σημαίνει απαραίτητα κάνω όλη τη δικασία τόσο αναλυτικά, αλλά σημαίνει σίγουρα ότι συγκεντρώνομαι σε αυτό που τρώω. Και όντως, όταν το έχεις αυτοματοποιήσει κάπως και οι ρυθμοί σου είναι καλοί και συγκεντρώνεις την τροφή, δεν έχεις πρόβλημα, δεν χρειάζεται τόσο πολύ να εστιάζεις σε αυτό. Αλλά για κάποιο άτομο, ειδικά αν έχει παρατηρήσει ότι μπορεί να καταναλώνει τρόφιμα με συναισθηματικό τρόπο, είναι πολύ καλή άσκηση για να ξεκινήσει να εστιάσει λίγο καλύτερα στη τροφή. Οκ, ευχαριστώ. Υπάρχει κάτι άλλο ή απλά να κάνει τώρα, αν θέλει η Γεωργία, την ενημέρωση για το διαγωνισμό μας και να σας αφήσουμε εδώ. Εντάξει, αν θέλουν τα κορίτσια, ό,τι ερωτήσεις θα έχουν και μετά αφού δούνε το βίντεο, μπορούν να ρωτάνε και στο chat μας, το οποίο θα μείνει φυσικά. Ναι, να πούμε για το διαγωνισμό. Σήμερα στάλθηκε email σε όλες.
Αν δεν έχετε δει ακόμα να το δείτε, να σας παρακαλέσουμε, γιατί ξεκινάμε ένα υπέροχο διαγωνισμό για τον πρώτο κύκλο που έρχεται. Θα ενημερώσουμε, θα έχουμε σύντομα ημερομηνίες να σας ανακοινώσουμε. Διαβάστε τις οδηγίες προσεκτικά. Αν έχετε κάποιες απορίες, δυσκολίες, οτιδήποτε, εννοείται, επικοινωνείτε μαζί μας. Αλλά θα έχει πάρα πολύ ωραίο δώρο, ολόκληρο κύκλο των 5 εβδομάδων. Αξίζει. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να είσαι εσύ που με ακούς τώρα. Και να πούμε κιόλας ότι, αν θυμάμαι καλά, ότι ο αγωνισμός, όπως το λέγαμε, ότι θα μπορούν να αυξήσουν και τις πιθανότητες τους να κερδίσουν. Ναι, Μετά από ναι, κάποιες τα δράσεις λέω που όλα το όλα, αναφέρετε ναι, εκεί αναλυτικά. ναι. Οπότε, Ναι, αυτό, να διαβάσετε βασικά όλες τις οδηγίες, γιατί το κάθε παράγραφο εκεί πέρα, εντάξει δεν έχει πάρα πολλά, 5 είναι σε όλες και όλες. Ναι, αλλά έχει κάποια βήματα τα οποία ναι, αυξάνουν την, πώς το λένε, την επιτυχία σας. τέλεια. Μένα τώρα το στομαχάκι μου κάνει γουργουρ, να ξέρεις. Να το, έχει φτάσει στη φάση που πρέπει να κλείσουμε εδώ πέρα, ώστε σιγά σιγά να περάσουμε το βραδινό μας, ώστε είμαστε έτοιμες. Να πέφτω κάτω από Κορίτσια, 5. εγώ σας ευχαριστώ πάρα. Έχει πέσει πιο κάτω, ναι, σε αυτό. Μ' αρέσει που το έχετε καταλαβεί ήδη. Κορίτσια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μπήκατε σήμερα και να ξέρετε ότι αν έχετε απορίες ή κάτι σκεφτείτε πάνω σε αυτά που είπαμε, μπορείτε πάντα να στέλνετε στην ομαδική μας στο Messenger για να ρωτήσετε κάτι και να σας λύσω την απορία σας. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Τέλεια. Οπότε, Ευχαριστούμε πολύ, Κατερίνα μας. Ευχαριστούμε, Κατερίνα. εγώ ευχαριστώ. Καλή Ευχαριστούμε συνέχεια. πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Ήταν πάρα πολύ ωραία η Καλό πρακτική βράδυ. σου. Εγώ θα πω από εδώ καλησπέρα και καληνύχτα και ευχαριστούμε πολύ γιατί το κινητό με το ζόρι δουλεύει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κατερίνα. Φιλιά πολλά. Τέλεια. Καλή Φιλιά πολλά συνέχεια σε σε όλες. Γεια όλες. σας. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Καλό βράδυ.